ειδήσεων του Οικουμενίτσα News. Τώρα θα ακούσουμε πολλά νέα. Σε κάποια περίπτωση, τώρα έχουμε έκτακτο δελτίο και γι' αυτό σας ενημερώνουμε ότι έχει σεισμό. Ότι θα έχει καταιγίδες μεθαύριο και γι' αυτό θα έχει κεραυνούς, κύματα και ότι μάλλον και αυτά ενημερώνουμε και έχουμε κάνει λίγο διακοπή το πρόγραμμά μας επειδή συνδεθήκαμε σε έκτακτη βελτίωση.